Η φιλοξένεια εξελίσσεται σε μια φιλοξένεια μαζί με το Πόλης, εξελίσσεται σε μια πολύ σημαντική έκθεση με μεγάλες φιλοδοξίες και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο που ο τουρισμός έχει αποκαταστήσει πια σαφώς τη θέση του σαν μια ίσως και η πρώτη πηγή παραγωγής εργασιών, επενδύσεων κλπ. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό για την πόλη η έκθεση. Η συμμετοχή μας στη φιλοξένεια είναι ενώπιση ενός προγράμματος που υλοποιούμε από το πρόγραμμα Leader και κάνουμε μία προβολή των περιοχών Leader του νομού Πέλλας. Παράλληλα με την προβολή των περιοχών του Leader θεωρούμε ότι προβάλλουμε και το νομό μας, αλλά προβάλλουμε και μέσα διαμέσου των εντύπων αλλά και του περιφέρου που έχουμε να πω τη λέξη τοπικά εδέσματα, προβάλλουμε τον πολιτισμό των περιοχών, προβάλλουμε τις φυσικές ομορφιές των περιοχών γενικά του νομού. Εντάσσεται στα πλαίσια της προσπάθειας που κάνουμε να βγάλουμε τα αγεματικά προς τα έξω, δηλαδή να αποκτήσει ο σύνδεσμος μια εξωστρέφεια, προκειμένου να βρούμε είτε πελάτες καινούργιους για τα ιαματικά λουτρά στην Ελλάδα, είτε επενδυτές που θέλουν να ρίξουν χρήμα στις ιαματικές πηγές, γιατί βλέπουμε ότι το πράγμα κινείται και υπάρχει ένας πλούτος εν δυνάμει. Εμείς στην συνέντευξη τύπου το ονομάσαμε κοιμόμενο γίγαντα αυτή την ιστορία που λέγεται τα ιαματικά. Λοιπόν, προσπαθούμε να φέρουμε κόσμο κοντά στα ιαματικά, οπότε στις εκθέσεις κάνεις κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ο κλάδος μπορεί να φέρει πλούτο στην Ελλάδα και είναι η ώρα εμείς να το σμπρώξουμε για να το βοηθήσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Έχουμε όπως κάθε χρόνο και σαν περιφέρεια Βορείου Αιγαίου του Οξιονομικού Μηνυτηρίου Ελλάδος, εκπροσωπώντας την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου από τη Λίμνο μέχρι και την Ικαρία, τους τρεις νομούς Λέσβου, Χίου και Σάμου, προσπαθούμε να κάνουμε κάποια δίκτυα κλάστερς και επιχειρήσεων και επιχειρηματιών για να μπορέσουμε πιο ομαδικά, μαζί, συλλογικά να μπορέσουμε να προβληθούμε στην παγκόσμια, στη διεθνή σκηνή. Η συμμετοχή μας στη φιλοξένεια έγινε με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Πρώτον για τη φιλοξένεια, διότι πρέπει να στηρίζουμε ένα τέτοιο θεσμό στη Θεσσαλονίκη και ένα τέτοιο θεσμό στην Ελλάδα. Και πρέπει τη φιλοξένεια όπως είναι, που βλέπουμε ότι είναι αναβαθμισμένη, να τη στηρίξουμε όλοι για να μπορέσουμε να διεθνοποιηθεί πλέον και να ανοιχτεί ακόμα περισσότερο. Εμείς βγαίνουμε με το Βόλο Σπήλιο, έτσι είναι ο καλλικρατικός μας δήμος, γιατί είμαστε ένας πολύ μεγάλος δήμος, είναι ο έκτος δήμος στη χώρα, περιλαμβάνει την πόλη του Βόλου μέχρι το χιονοδρομικό και ένα μήκος παραλιών γύρω στα 60 χιλιόμετρα και καταλαβαίνετε όλα αυτά τα προβάλλουμε τον πολιτισμό μας, το σμήθος μας, την αργό, τα μονοπάτια μας, την εξαιρετική μας αρχιτεκτονική, ό,τι να πούμε για αυτόν τον τόπο. Τα έχει, είναι μια μικρογραφία όλης της Ελλάδας. Οι συμφωνίες με τους συνεργάτες μας στην Κεντρική Ευρώπη και στα Βαλκάνια έχουν ήδη ολοκληρωθεί, δηλαδή τα συμβόλαια έχουν υπογραφεί, ήδη τρέχουν οι κρατήσεις, αλλά ήταν πάρα πολύ καλό να παρευρεθούμε εμείς εδώ και να έρθουμε ένα είδος come together, ας το πούμε, για να ξαναβρεθούμε πάλι με τους συνεργάτες.
να μας πούν πώς ξεκίνησαν οι κρατήσεις τους, τι προσδοκούν αυτοί από τη σεζόν την επόμενη. Και γενικώς βλέπουμε, είμαστε πολύ αισιόδοξοι για τον χρόνο. Και αυτοί και εμείς δηλαδή.